Η ευγένεια και καλοσύνη που χαρακτήριζαν τον Παύλο στις διαπροσωπικές του σχέσεις τον έκαναν προσιτό ακόμα και στις επίσημες εκδηλώσεις. Είχαμε κάθε χρόνο για τις 29 Ιουνίου, πότε είναι ο Άγιος Παύλος, 29 Ιουνίου, 30 Ιουνίου, κάτι τέτοιο, την παρέλαση του ναυτικού στο Φάληρο. Οπότε ήταν όλα τα πλοία έτσι σε μια γραμμή και εμείς περνούσαμε στο πολεμιστή και χαιρετούσαμε και δεν ξέρω, χαιρετούσαν το ένα το άλλο. Λοιπόν, είμαστε στη γέφυρα του πολεμιστή όλοι μας. Ο Παύλος, η οικογένεια, το Υπουργικό Συμβούλιο, οι ναύαρχοι με μεγάλη στολή, παρασήματα, τα πάντα. Και περνάμε σιγά σιγά μεταξύ τις δύο γραμμές των πολεμικών. Είπα, ξαφνικά το πολεμιστή κάνει μια στροφή απότομη. Τι συμβαίνει, γιατί έγινε. Πάμε όλοι να δούμε τι ήταν. Ήταν μια βαρκούλα από κάτω με ένα γέρο ψαρά που βλέπει το Παύλο που κοιτάζει τη συμβαίνει και «Γεια σου Παυλάκη» και συνέχισε όλη η παρέλαση. Αυτό ήταν το στυλ.